Πάμε. Μιλάω. Τερψίδης Βασίλης για το Athens Road 2026, κατηγορία RX 81. Ωραία. Έλα. Φαίνεται, πήγαινε πίσω να... Αυτό εδώ να φαίνεται. Α. Ναι. 20, ναι. 15. Έλα από εδώ. Να βγάλω αυτό. Βγάλω αυτό, βγάλω αυτό. 20. Ωραία, εντάξει, 20. Ωραία. 15. Ωραία. Αυτά. Ωραία. Όταν είσαι έτοιμος πατάω play. Δέκα, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, έφυγες!
Πατάω, Που γάμισε.